Θα δείξουν την εκπομπή στο ΕΤΕΝΑ. Έλα, πες μου τώρα. Πώς περνάς στο σύλλογο, έλα. Όχι, κάνω εκπομπή ρε παιδί μου. Πολύ άσχημα περνάω στο σύλλογο. Πολύ άσχημα, Πες μας. Πολύ άσχημα περνάω στο σύλλογο. Γι' αυτό δεν ξανάρχομαι. Για πες τώρα. Έχετε κάνει τρομερή προσπάθεια και αυτό έλεγα προχθές και στον Δημήτρη Δομούστο. Ότι έχετε κάνει πάρα πολύ καλή προσπάθεια και στις τάξεις χαρακτηρίων και μακάρι να υπάρχει σε κάθε συνοικία, σε κάθε χωριό, σε κάθε οπουδήποτε συλλόγοι που να αναπτύσσουν. Και θα πω χαρακτηριστικά κάτι που μου έκανε τρομερή εντύπωση για την Μυτιλήνη. Σε όσα χωριά και αν πήγα στη Μυτιλήνη υπήρχε σύλλογος με πολλές διαστάσεις δραστηριότητας. Σύλλογος με τα σαντούρια, σύλλογος με τα βιολιά, σύλλογος από γυναίκες που πιάνανε τοπικά προϊόντα, σύλλογος που κάνανε διάφορες εκδηλώσεις. Ήταν εντυπωσιακό και πραγματικά μακάρι, γιατί έχει ανάγκη η Μεσσηνία και η Καλαμάτα και κάθε μέρος της Ελλάδος, πραγματικά ομαδικές προσπάθειες και συλλογικές. Αλλά όμως πραγματικές προσπάθειες και πραγματικά είστε πολύ καλές, πολύ δραστηριές και εύχομαι να πάτε καλά και να μαζέψετε κόσμο περισσότερο. Εύχομαι όλο το χωριό να έρθει κοντά. Τίποτα άλλο.